Καλησπέρα σας, είμαστε οι Overnight Parasites και αυτή σίγουρα δεν είναι μία από τις συνηθισμένες μας συνεντεύξεις. Βρισκόμαστε στο υπόγειο του Death Disco, λίγο πριν το live των Naxatras. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά που δεχτήκαν να μας δώσουν αυτή τη συνέντευξη. Εμείς ευχαριστούμε. Να τους καλησπερίσω κιόλας. Καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εκλεκτός συνάδελφος Παναγιώτης Ρέπας. Είστε οι Naxatras και είσαι ο Γιάννης, είμαι ο Κώστας. Είμαι ο Γιάννης. Πρέπει να πω ότι τα παιδιά βρέθηκαν για ένα live στην Αθήνα για την προώθηση του νέου τους άλμπουμ. Είναι από τη Θεσσαλονίκη όπως σας είπα. Βέβαια υπάρχει μια λεπτομέρεια την οποία πάρα πολύ δεν ξέρετε. Ο Γιάννης που παίζει μπάσο λοιπόν στην μπάντα είναι από το Βόλιο, είμαστε πατριώτες λοιπόν. Παιδιά, είστε μία από τις ραγδαία εξελισσόμενες μπάντες, ανερχόμενες. Μετράτε μέχρι στιγμής 2 δίσκους και ένα EP. Έχετε πάνω από 1 εκατομμύριο views στο YouTube. Έχετε κάνει live με κορυφαίες ελληνικές μπάντες αυτή τη στιγμή. Και γενικώς χαίρετε καθόλης αποδοχής από το ελληνικό κοινό. Και όχι μόνο από το ελληνικό, και πολύ μεγάλη επιτυχία στο εξωτερικό. Σίγουρα. Αυτό ήταν μεγάλη μου παράληψη, έχεις δίκιο Παναγιώτη. Θέλω λοιπόν να μου πείτε πώς ξεκίνησε όλο το κεφάλαιο των Naxatras για να βρεθείτε εδώ που είστε αυτή τη στιγμή. Εγώ και ο Γιάννης είμαστε στη σχολή κινηματογράφου του Αριστοτελείου στη Θεσσαλονίκη και εκεί γνωριστήκαμε τέλος πάντων στο πρώτο έτος και από την πρώτη στιγμή, όπως φαντάζεστε, ας πούμε, στο διάλειμμα πιάσαμε μια κουβέντα για μουσική, παρατηρήσαμε ότι έχουμε κοινά ακούσματα, stoner, ψυχεδέλειες κτλ. Και λέμε, ξέρω εγώ, δεν τζαμάρουμε καμιά μέρα. Και ο Γιάννης λέει: έχω ένα φίλο που παίζει drums, εγώ λέω: έχω ένα φίλο που παίζει κιθάρα. Οπότε βρεθήκαμε, τζαμάραμε, γουστάραμε και το κάναμε μπάντα. Αρχίσαμε να γράφουμε κατευθείαν τα δικά μας κομμάτια. Δεν έχουμε παίξει ποτέ. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Ποτέ διασκευές. Ποτέ. Ούτε μια φορά. Βασικά ούτε σε πρόβα, ας πούμε, φαντάσου. Και κάποια στιγμή γίναμε 3 τα μέλη. Αλλάξαμε και το όνομα. Από Dust έγινε Temple, τελικά έγινε Naxatras. Πάνω κάτω αυτή είναι μια περιληπτική εκδοχή της ιστορίας. Με πήγες μόνο στην επόμενη ερώτηση. Το όνομα Naxatras, θέλω να σας ρωτήσω πώς προέκυψε, ποιος από εσάς το σκέφτηκε και αν έχει κάποιο ιδιαίτερο νόημα για εσάς τους ίδιους. Το όνομα ήταν μια δική μου ιδέα ανάμεσα σε μερικά άλλα τα οποία συζητήθηκαν. Διάβασα κάποια πράγματα, ας πούμε, εκείνη την περίοδο πάνω στον Ινδουισμό και την αστρονομία κάπως. Στο ίντερνετ κυρίως, μην φανταστείς τώρα τίποτα, σε καμιά βιβλιοθήκη και ξέρω εγώ. Και μου φάνηκε σαν λέξη πολύ όμορφη και έχει το απαραίτητο μυστήριο, ας πούμε. Καλά, μυστήριο έχουν και οι δίσκοι σας, όχι μόνο η λέξη. Ναι, κάπως ταιριάζει με έναν περίεργο τρόπο. Ναι, οπότε μην φανταστείς, ας πούμε, ότι είναι η λέξη σαν έννοια, το ότι έχει μεγάλη σημασία για μας, όσο το ηχητικό της κομμάτι πιο πολύ. Ακριβώς. Παιδιά, άλλοι λένε ότι παίζετε ψυχεδελικό stoner, άλλοι σας λένε space rockers. Έχουν ακουστεί πολλά πράγματα για τον ήχο των Naxatras. Εσείς οι ίδιοι, πώς θα χαρακτηρίζατε τον ήχο σας, τι θα λέγατε ότι είναι ο ήχος των Naxatras για εσάς? Όπως λέμε και στο description στο YouTube, πιστεύουμε ότι είναι hard psychedelic rock. Χωρίς να θέλουμε βέβαια να βάλουμε μια ταμπέλα. Προσωπικά πιστεύω ότι ακούγεται περισσότερο προς το psychedelic και space παρά προς το stoner που ανέφερες. Ναι. Εσύ Κώστα? Ισχύει. Νομίζω ότι κατά κάποιο τρόπο ρημάσαμε και τον ήχο μας. Γιατί αλλιώς ξεκινήσαμε σαν μπάντα, είχαμε λίγο πιο heavy ήχο και αλλιώς είμαστε αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι καθάρισε τελείως ο ήχος μας, έγινε πιο space rock όπως λέει ο Γιάννης. Ήτανε πιο psychedelic. Πιο hard στο πρώτο άλμπουμ ή πριν να Όχι, πριν να φτάσουμε, δηλαδή όταν κάναμε πρόβες, όταν τζαμάραμε, είχαμε άλλο σκεπτικό νομίζω, άλλη νοοτροπία. Πριν ήταν απλά στο πρώτο άλμπουμ, επειδή ήταν ιδέες που αναπτύχθηκαν σε μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Δηλαδή το πρώτο άλμπουμ έχει πιο πολλές ιδέες μαζεμένες. Θα δεις δηλαδή όχι τόσο ηχητικά αλλά παικτικά και μουσικά ότι φαίνονται οι stoner επιρροές. Ναι. Αλλά στο δεύτερο, το οποίο ήταν και λίγο πιο concept, ας πούμε, στο πώς φτιάχτηκε, νομίζω το stoner είναι
στοιχείο πολύ. Αμεληταία ποσότητα. Αλλά δεν μας ενδιαφέρει τώρα αν κάποιος μας. Αυτό μας το έχουν πει και οι περισσότεροι άνθρωποι με τους οποίους Χαρακτηρίζει. έχουμε μιλήσει και έχουν μια μπάντα ή οτιδήποτε τέτοιο. Βάλαμε μια ταμπέλα για να προσδιορίσουμε κάτι σε κάποιον που μπορεί να μην καταλάβει. Εμείς rock είμαστε, αυτό παίζουμε. Για να μας βρούνε κιόλας, ας πούμε. Για να μας βρουν ακριβώς. Πάνω απ' όλα rock είναι, παιδιά. Ναι, βέβαια το όρος stoner είναι πολύ βοηθητικός. Δηλαδή βοηθάει κάπως στο να φτιαχτεί μια σκηνή. Κάποιες μπάντες είναι πιο heavy, πιο doom, πιο psychedelic. Οτιδήποτε, αλλά όλοι κάπως ας πούμε ενώνονται μέσω αυτού του πράγματος και ας μην είναι στην πραγματικότητα όλες αυτές οι μπάντες όντως stoner. Ναι, λένε το stoner στα ταμπέλα και από εκεί και πέρα, άμα είναι πιο βαρύ, χρησιμοποιούν το heavy, αλλά είναι η λέξη κλειδί το stoner. Εγώ νομίζω έτσι. Εγώ νομίζω πάντως, σύμφωνα με αυτό που έχω ακούσει, δηλαδή από άτομα που έχουν ακούσει τη μουσική, ή θα λένε ότι είναι σχεδέλεια ή θα λένε ότι είναι αναξάτρας. Ο όρος που χρησιμοποιήσαμε ως hard psychedelic rock προέκυψε γιατί δεν μας άρεσε ο όρος heavy psychedelic rock, γιατί θεωρούμε το heavy έχει πιο, αναφέρεται πιο πολύ σε πιο ας πούμε βαριές κιθάρες, πιο πολύ μπασίλα, ενώ το δικό μας μάλλον είναι πιο πολύ προς το hard ήχο των 70s, διατηρώντας μια ψυχεδέλεια. Ναι. Δηλαδή δεν μοιάζει με αυτό που λέμε heavy psych τόσο. Δηλαδή έχει επιρροές, το έχετε πει και εσείς και κάθε άνθρωπος ο οποίος όχι θα ασχοληθεί με τη μουσική που του αρέσουν, είτε είναι αξάτρας είτε η κλασική rock, θα καταλάβει επιρροές από Hawkwind, το έχετε πει αυτό, ή από Jimi Hendrix σε πιο light στάδιο, λιγότερο κιθαριστικό στο παικτικό κομμάτι τουλάχιστον. Ναι, ισχύει. Δηλαδή τις έχετε, πιστεύω, ενσωματώσει τις επιρροές σας στα τραγούδια σας, αν δεν κάνω λάθος. Παιδιά, ως επιτοπλίστων, τα τραγούδια σας δεν έχουν στίχους. Για ποιο λόγο επιλέξατε να το κάνετε αυτό, να παίξετε instrumental περισσότερο? Δεν είναι επιλογή. Μάλλον δεν είναι συνειδητή επιλογή. Είναι τι μας βγαίνει, ξέρεις. Άμα ένα κομμάτι. Ακριβώς. Εγώ νομίζω ότι αρεζόμαστε πιο πολύ σαν μπάντα συσσαγωγικά να βγει το jamming και οι μελωδίες. Μου απάντησες μόνο στο επόμενο σκέλος ερώτηση. Ναι, και μετέπειτα κάπως να βγουν κομμάτια με φωνή. Ναι. Τους ή άλλως Νομίζω- sorry που σε διακόπτω, Ναι. και οι στίχοι είναι και αυτοί σαν να είναι μέρος του jamming, ας πούμε, είναι πιο αφαιρετικοί. Ναι. Έχει προκύψει πολλές φορές, ας πούμε, άμα ακούσεις το κομμάτι The West στο πρώτο άλμπουμ, αυτό το κομμάτι παίχτηκε ακριβώς ίδιο μια μέρα σε jam στο στούντιο. Απλά βγήκε χωρίς να το έχουμε σχεδιάσει καθόλου ούτε ένα riff, βγήκε, κόλλησαν όλα όμορφα και η φωνή και οι στίχοι δεν ήταν προσχεδιασμένοι. Απλά λέγατε. Απλά βγήκε αυτός ο στίχος εκεί πέρα και αλήθεια δεν έχω ιδέα τι σημαίνει, ξέρω. Εντάξει, αυτό μου τυχαίνει για πρώτη φορά, δηλαδή η χημεία της μπάντας είναι τέτοια, δηλαδή όλοι μας λέγανε, ήμασταν πρώτα καβερομπάντα ρε παιδί μου, παίξαμε 2, 3, 4, 5 διασκευές, μετά άρχισαμε να το βλέπουμε σοβαρά. Αυτό το κολλήσαμε από την πρώτη στιγμή, βγάλαμε τραγούδια από το τζαμάρισμα καθαρά και μας βγήκε τόσο πολύ αυτή την ωραία χημική ένωση, να την πω έτσι εισαγωγικά, σε μπάντα πρώτη φορά τη βλέπω όμως και μου κάνει τρομερή εντύπωση. Παιδιά, έχετε κυκλοφορήσει 2 δίσκους και ένα EP, το μόνιμο Ναξάτρας ως debut album. Αυτός είναι ο καλύτερος ήχος που μπορώ να ακούσω, αλήθεια, τον κάνουμε συνεχώς στην εκπομπή όταν πίνουμε μπύρα. Πλάκα κάνω, αλλά έχει σήμερα. Τον Απρίλιο του περασμένου έτους, αν δεν κάνω λάθος. Το EP που κυκλοφόρησε 1η Απριλίου του 2016 και το τελευταίο σας album ονόματι του 2, οπωσδήποτε, όπως θα ήθελε να το χαρακτηρίσει ο καθένας. Προς το τέλος του Απριλίου, γύρω στις 29, αν δεν κάνω λάθος. Μόνο Απρίλιο δουλεύουμε. Μόνο Απρίλιο είναι η φάση. Ξεκινάει από 1 Απριλίου. Και πάει, ό,τι Ναι, βγει. και ό,τι βγει, σαν ψέμα. Θέλω να μου πείτε ποιες είναι οι εντυπώσεις και το feedback που δεχτήκατε από την τελευταία σας δουλειά. Άρεσε δηλαδή στον κόσμο? Ενώ σας βρήκαν άτομα ή ακόμα και τα live σας? Τα σχόλια που μπορώ να ξεχωρίσω είναι, και συμφωνώ, είναι ότι έχουμε οριμάσει Σε μουσικά αυτό σε σχέση με την θα το προηγούμενη έλεγα δουλειά και εγώ, σίγουρα. και ότι είναι μια άλλη πτυχή της μπάντας που θέλει ο κόσμος να ακούσει. Και έχει πολύ καλή ανταπόκριση μέχρι στιγμής. Δηλαδή, αν πέρυσι είχαμε μείνει με το ότι ανέβαινε γρήγορα το album π.χ. σε views και τα λοιπά,
φέτος είναι ακόμα πιο γρήγορο. Φαντάζομαι έχει να κάνει βέβαια και με την. Με το hype της μπάντας, ναι, ας πούμε. αλλά νομίζω ότι άμα δεν ήταν καλό δεν θα γινόταν αυτό. Ενώ θέλω να πω, άμα δεν ήταν καλό δεν θα το κρίνω εγώ αυτό, αλλά άμα δεν άρεσε στον κόσμο, δεν θα το ξαναάκουγε, ας πούμε, π.χ. Οπότε μέχρι στιγμής το feedback είναι πολύ καλό. Φαντάζομαι δηλαδή ότι. Ναι, και από όλα τα μουσικά site, περιοδικά, οι κριτικές ήταν τουλάχιστον εκθεαστικές. Δηλαδή για debut album μιας μπάντας. Και δεν είναι ότι ξέρω εγώ. Ήταν, ξέρεις, πιο συμφεροντολόγοι οι άνθρωποι. Ήταν full, ήταν όντως αυτό το πράγμα. Ήταν ένα από τα καλύτερα debut album του 2015 σίγουρα και όχι απαραίτητα debut album σκέτο θα το χαρακτηρίζα εγώ. Στα δικά σας αυτιά, ο ήχος από τον πρώτο σας δίσκο, ένα χρόνο πριν, παιδί μου, είναι διαφορετικός. Το απαντήσατε και πριν στην ουσία, αλλά Έχει ψωμί. θεωρείτε ότι. Εγώ τουλάχιστον παρατήρησα κάποιες διαφορές, δηλαδή αυτό που είπατε και στις προηγούμενες ερωτήσεις ήταν πιο space, πιο χάνεσαι Ναι. στη σκέψη σου ή στον ήχο που ακούς. Ναι, ισχύει. Νομίζω ότι ασχοληθήκαμε παραπάνω στο δεύτερο άλμπουμ. Με τον ήχο σίγουρα. Το είχαμε και στο μυαλό μας πριν πάμε ακόμα να γράψουμε ότι θα πάμε να κάνουμε αυτά που θέλουμε. Αυτά που έχουμε, παιδί μου, τις ρυθμίσεις στα τύμπανα, τον μπάσο, την κιθάρα, δοκιμάσαμε τον ήχο που θέλαμε να βγάλουμε. Μιλήσαμε με τον Ηλία εκεί, μας βοήθησε πάρα πολύ. Jesus. Αυτό παίζει μεγάλο ρόλο νομίζω. Ο Ηλίας σε είναι, όλο αυτό. μάλλον ας πούμε, έχει στον ήχο των άλμπουμ μας, Ναι, ο Ηλίας έχει τεράστια επιρροή. ναι, Δηλαδή, άμα δεν ήταν ο Ηλίας, δεν θα είχαμε τον ήχο που έχουμε, πιστεύω. Το καινούργιο άλμπουμ χαρακτηρίζεται μάλλον από κάποια στοιχεία. Πρώτον, είναι πιο μινιμαλιστική προσέγγιση. Στο μικροφωνικό setup, σε όλα, στη φιλοσοφία του ήχου. Είναι όλα πιο απογυμνωμένα, τα τύμπανα, τον μπάσο. Για να δώσουν αυτό το διαστημικό feeling, ας πούμε, σκέψτε ότι στο διάστημα δεν υπάρχει ήχος στην πραγματικότητα, ξέρω. Είναι πιο σκοτεινό, ηχητικά, είναι αυτό που είπες ότι χάνεσαι πιο πολύ σε σκέψεις, το οποίο είναι αυτό που λέμε ότι είναι μια οδή στο ταξίδι, στο διάστημα και το εξωτερικό και το εσωτερικό. Ψάχνεστε πάρα πολύ με αυτά πάντως. Μην νομίζετε ότι τα ψάχνουμε συνειδητά και τα συζητάμε πριν. Είναι ένα πράγμα που δουλεύει σε ένα δεύτερο επίπεδο. Ένα background. Δηλαδή, σε αυτά που λέμε, σχεδόν συνέχεια λέμε βλακίες, ξέρω εγώ. Καλά, εντάξει. Δεν καθόμαστε να συζητάμε το τι θέλουμε να πούμε με αυτό το κομμάτι μας κτλ. Αλλά ευτυχώς για εμάς δουλεύει αυτό σε ένα δεύτερο επίπεδο. Χωρίς να το κάνουμε συνειδητά δηλαδή. Ναι. Σας απασχολούν δηλαδή όλα αυτά τα υπαρξιακά τα ζητήματα που είμαστε, που ερχόμαστε. Έπρεπε να δεις μια κουβέντα που κάναμε μετά το live στη Λάρισα με μια κοπέλα. Σχεδόν. Τα καλύτερα, Το τι άκουσε η κοπέλα από τα στόματά μας, εντάξει. Την κάναμε να δει τα πράγματα πιο πεζά. Στο τέλος η κοπέλα ήταν. Τι να πω, παιδιά, εγώ είμαι πιο ορθολογίστρα, δεν μπορώ να αυτά δεν μπορώ, ξέρω. Κουράστηκε. Παιδιά, όλα τα εξώφυλλα των δίσκων σας έχουν μια ψυχεδελική ατμόσφαιρα, θα έλεγα, με χρώματα και σχέδια σουρεαλιστικά, ας πούμε, που λες έχουν έρθει, ξέρω, από άλλο γαλαξία, από άλλες θρησκείες, διάφορα τέτοια πράγματα. Πώς προέκυψε η επιλογή αυτών των εξωφύλλων? Μιλάς για το πρόσωπο, φαντάζομαι. Για το πρόσωπο. Κυρίως. Ναι. Έχουμε άλλη ερώτηση. Γενικά, για γενικότερο. για τον όλο σχεδιασμό δηλαδή. Σκεφτήκαμε καθαρά αισθητικά, ας πούμε. Και νοηματικά βέβαια. Ναι, θα το έλεγα. Ότι θέλαμε κάτι το οποίο να το πιάνει όλο στα χέρια του και να λέει αυτό πρέπει να το ακούσω. Και νοηματικά θα απαντήσω όμως και στο σκέλος με... Απλά από την άποψη ότι, ας πούμε, άμα θέλουμε να πείσουμε τη φάτσα, το γενικό πλαίσιο είναι, ας πούμε, αυτό, ότι θέλαμε κάτι το οποίο απλά να ταιριάζει με τη μουσική, με τρόπους όχι οπωσδήποτε λογικούς, ας πούμε. Δεν είχε απαραίτητα για το προσωπικό, είχατε ένα μονόκερο στο EP. Δεν είναι άλλο. Αλλά μας έχουν κάνει την ερώτηση άμα είναι δράκος. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί είναι δράκο. Όχι, δεν έχει. Μπορεί να τρει παρά μόνος μου, δεν ξέρω, Αναξάτρας. Αλλά αυτό ήταν πιο κυριολεκτικό με την έννοια ότι το κομμάτι το πρώτο του δίσκου λέγονταν Masquerade Horse. Οπότε και επειδή το δεύτερο λέγονταν Pulsar, που είναι διαστημικό, ο Νίκος Σκίτσος, ο φίλος μας που λέγεται το καλλιτεχνικό του είναι Σκίτσος,
Πήρε αυτά τα δύο κομμάτια και τα ένωσε, ας πούμε, και βγήκε αυτό το εξώφυλλο. Ότι καλύτερα αυτοί οι εξωτερικοί συνεργάτες, παύλα φίλοι που θα σε βοηθήσουν και θα έχουν αυτή την έμπνευση που μπορεί ή να μην έχει, είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Επίσης, θέλω να προσθέσω ότι στο εξώφυλλο του πρώτου και του δεύτερου δίσκου, το 2LP, αυτό έπαιξε μεγάλο ρόλο. Ας πούμε, το ότι το αναθέσαμε στον Χριστόφορο Chris RW. Και αυτός έβαλε και δικά του στοιχεία, δηλαδή πρόσθεσε πολύ στο αισθητικό κομμάτι. Το ανέβασε. Ναι, ο Χριστόφορος είναι Και από τους πιο κοντινούς μας συνεργάτες. Δεν πήγαμε και του είπαμε Και κάνε φίλους. αυτό. Ναι. Του είπαμε άκου τη μουσική, θέλουμε κάπως να είναι έτσι. Και ήταν καλύτερο από ό,τι περιμέναμε. Μα όταν και το είδαμε. στο Bandcamp σας να μπει κάποιος δηλαδή και να δει τα άλμπουμ, φαίνεται μια πρόοδος, ρε παιδί μου, λίγο Ναι, έχει αρχίσει να ζωντανεύει, ακόμα περισσότερες λεπτομέρειες, ακόμα περισσότερες λεπτομέρειες. Νομίζω ο Χριστόφορος έπιασε το νόημά μας. Ναι, σκέψεις μας. ακόμα καλύτερα από εμάς τα πιάνει. Δηλαδή, καλύτερα. εμείς μπορεί να θέλουμε κάτι και ο Χριστόφορος ξέρει καλύτερα από εμάς τι θέλουμε πολλές φορές. Δηλαδή, είναι σε φάση, οκ, ακούστε με, δείτε λίγο αυτό που έχω και άμα δεν σας αρέσει μου λέτε. Και πάντα είμαστε, οκ, ναι, έχεις δίκιο. Μένοντας στο ίδιο μήκος κύματος, δηλαδή στα εξώφυλλα, παίζει με αυτό το προσωπείο, μορφή, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω, θα μου πείτε εσείς τι ακριβώς είναι, που έχετε στα εξώφυλλά σας. Είναι δηλαδή, ξέρω εγώ, το logo της μπάντας θα υπάρχει σε κάθε δίσκο ή εξυπηρετεί κάποιον ανώτερο σκοπό, κάτι ειδικό σε μια δική σας σκέψη? Και τα δύο. Ναι, σε όλα. Όπως είχε πει Γιάννη σε μια συνέντευξη που είχαμε δώσει σε ένα site, η φάτσα, ας πούμε, αυτή είναι. Αν δεις τα μάτια της, να παρατηρήσεις τα μάτια της, φαίνεται να είναι εκστασιασμένη. Ναι, αυτό είναι το βασικό κόνσεπτ. Και μοιάζει με εμάς που τα παίζουμε λίγο. Και νομίζω η γλώσσα για μένα, δεν ξέρω, δεν το έχω συζητήσει ποτέ με τα παιδιά, προσθέτει λίγο μια αρρώστια που έχουμε σαν άτομα. και λίγο χιούμορ όμως. Ισχύει αυτό με τη γλώσσα, δεν το είχαμε πει, αλλά ισχύει. Βγάζει λίγο την αρρώστια. Είναι λίγο αυτό έχει κάτι το ρεπετοειδές, δεν έχει, αλλά δεν είναι κιόλας. Ναι. Είναι Εγώ θα το πολύ έλεγα, παιδί μου, απροσδιόριστο. θα το έλεγα σαν προσωπείο, σαν μάσκα, δεν θα το Ρεπτιλιάνο. έλεγα Στο σαν... δικό μας μυαλό, βασικά, καταρχάς, αν πάρουμε το ρεαλιστικό σκέλος της όλης ιστορίας, είναι ότι με τον Χριστόφορο αυτό που του είπαμε σαν ιδέα είναι ότι θέλουμε ένα πρόσωπο που να δείχνει εκστασιασμένο και να είναι γενικά κάτι γραμμικό και συμμετρικό. Αλλά όταν προέκυψε αυτό το πρόσωπο εν τέλει, νομίζω ότι έχει αποκτήσει μια δικιά του οντότητα. Εγώ έχω αρχίσει να πιστεύω ότι αυτό το πράγμα υπάρχει, βασικά. Και ότι είναι αυτό που είναι πίσω από τη μουσική μας, κατάλαβες. Ναι. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο. Είναι το ίδιο feel που σου βγάζει η μουσική σου σε Ναι, σε αλλά εικόνα. σε πιο τέτοιο επίπεδο, φαντάσου ότι αν με τον πρώτο μας δίσκο δώσαμε ζωή σε ένα τέτοιο πλάσμα κάπου, σε κάποια διάσταση και μετά από τη γέννησή του αυτό το πλάσμα ταξιδεύει το σύμπαν και αποκτά δυνάμεις και επηρεάζει κάπου τη φυσική πραγματικότητα, ξέρω, φαντάσου. Δεν το ξέρεις. Νομίζω μέχρι εδώ καλά. Θα φύγουμε και από το live για τη συνέντευξη με υπαρξιακές αναζητήσεις. Ισχύει αυτό. Αυτό είναι το αισθούμενο. Είναι ο πειραματισμός που έχετε στην μπάντα σας, παιδιά, γενικότερα, βασικά τι θεωρείτε, εσείς θέλετε να μου πείτε. Είναι ο πειραματισμός στη μουσική θέμα ζωτικής σημασίας. Ναι. Ναι, είναι κάτι που βγαίνει, πηγάζει από μέσα μας. Το θεωρείτε αναγκαίο δηλαδή? Όχι για οποιαδήποτε μπάντα, για εμάς. Αναγκαίο. Αναγκαίο σε μια μπάντα το να υπάρχει πειραματισμός. Το να είναι Αν είναι βιώσιμο, ρε παιδί μου. ζωτική σημασία. Νομίζω είναι σχεδόν αναγκαίο, ναι, γιατί σκοπός της μουσικής είναι να ανακαλύψεις κιόλας και το ποιος είσαι και το να βρεις τον ήχο σου να δημιουργήσει μια ταυτότητα, ας πούμε, αυτό. Οπότε νομίζω χρειάζεται. Όλες οι μπάντες, λίγο πολύ το... Και άπαξ γιατί βρεις, μάλλον επειδή αλλάζουμε σαν άνθρωποι όλοι μας, δεν μπορεί να μείνει το ίδιο, έτσι δεν είναι. Ναι, εννοείται. Γι' αυτό και ο πειραματισμός εξυπηρετεί την αλλαγή. Εσείς δηλαδή όταν θα μπείτε στο στούντιο, το πρώτο πράγμα που θα σκεφτείτε είναι τι νέο έχουμε σήμερα, στο τι θα πειραματιστούμε, ή έχετε κάποιες πάγιες ιδέες, κάποιες στάνταρ ιδέες στο μυαλό σας, παικτικά, είτε για στίχους, είτε οτιδήποτε μουσικά, και τις εντάσσετε στο τζαμάρισμα πάνω? Νομίζω έχουμε ιδέες. Το ο δεύτερο. καθένας Το δεύτερο. Και μετά τις πειραματίζουμε. Σε φάση jamming. Νομίζω πάει έτσι. Ας πούμε στο δεύτερο, βασικά να πω και, στο δεύτερο άλμπουμ θέλαμε σίγουρα να χρησιμοποιήσουμε
synthesizer. Έχω εγώ ένα synthesizer, έχει και ο Jesus στο studio ένα modular. Τα βάλαμε μαζί, τα παντρέψαμε. Όλο αυτό παίχτηκε live. Βάλαμε και το σαξόφωνο που παίζει ο πατέρας μου. Επίσης το συζητούσαμε και θέλαμε να γίνει. Θα σου πω εκτός αέρα μια ιστορία. Γιατί ότι... Αυτά τα στοιχεία τα θέλαμε, αλλά όχι απλά για να... Πειραματισμός για τον πειραματισμό. Ήταν μέρος του άλμπουμ εξ αρχής. Το ξέραμε ότι θα είναι αυτό το πράγμα και βγήκε αυτό που θέλαμε να βγει. Μάλλον αυτό που λες για τις διαστάσεις, για το πλάσμα που κάποτε επηρεάζει κάτι, μάλλον αυτό το πλάσμα επηρεάζει καθαρά εσάς, γιατί οι συγκυρίες και όλα αυτά είναι, ξέρεις, to the point για εσάς. Δηλαδή παντρέψατε δύο πράγματα, σας βγήκαν. Ήσασταν 3 άτομα που γνωριστήκατε στη Θεσσαλονίκη, σας έκατσε και είστε από τις πιο ανερχόμενες και γνωστές μπάντες αυτή τη στιγμή που μιλάμε στην Ελλάδα και στην Ευρώπη σίγουρα. Αλλά μάλλον έτσι είναι, εγώ εκεί το αποδίδω μάλλον. Oh yeah. Παιδιά, όπως σας είπα και ο Θεάρ, εμένα μου θυμίζεται σε πολλούς τομείς Led Zeppelin και μου είπατε και εσείς ότι είναι επιρροή σας. Θα θέλετε να μου πείτε και τις υπόλοιπες, ας πούμε, επιρροές που έχετε. Λοιπόν, θα λες από μία. Θα λέμε από μία. Εντάξει. Εγώ να ξεκινήσω. Pink Floyd. Hawkwind, Hendrix, Miles Davis. My Sleeping Karma, Ozric Tentacles, Om. Εντάξει, φαίνεται βέβαια. Βασικά Περισσότερο. το ρυφάκι του Beyonder, τον μπάσο, είναι tribute του Om, ρε παιδί. Να πω μία unexpected. James Brown. James Brown! Ναι. Πώς το λένε. Χαίρεστε, θυμάμαι. Εγώ Ήθελα να πω κάτι το βαμβακάρι, αλλά τέλος πάντων. Καλά, θα ακουστεί αυτό που είπες τώρα, μαμακάρης ητής. Και μιας και το πήγες στα πιο ελληνικά δεδομένα, ρε παιδί μου, σχετικά με Σήμερα στην που έδωσες στην πάσα. Πάλι το έκανε. Γιάννη. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω από την εγχώρια, ρε παιδί μου, ελληνική ροκ σκηνή, ποιες είναι οι μπάντες τις οποίες αναγνωρίζετε, ίσως έχετε επηρεαστεί και που σας αρέσουν, δηλαδή πριν κάνετε ακόμα το εγχείρημα των Αξάτρας που προφανώς πέτυχε, τι άλλες μπάντες ελληνικές θα ξεχωρίζατε τώρα? Παίζουν ακόμη που έχουν σταματήσει. Κοίτα, από παλαιότερες οι Σόκρατες, οι Aphrodite's Child, Purple Overdose, Purple Overdose, ναι. Τους μάθαμε και λίγο αργά. Universe 217 από σύγχρονες είναι μάλλον η αγαπημένη μας ελληνική μπάντα. Και ίσως από τις πιο πειραματικές τουλάχιστον. Γνήσιος πειραματισμός, αυτό που παίζουν είναι μόνο δικό τους, δεν το έχω ακούσει σε καμιά άλλη μπάντα. Γι' αυτό εκτιμάω πάρα πολύ. Tuber, Thousand Mods. Είστε το instrumental, για τις Tuber το είπα τώρα. Η Krang είναι μια πάρα πολύ καλή μπάντα. Πολύ ωραία. Πιο heavy. Εμείς με τους Krang πάθαμε πλάκα όταν παίξαμε μαζί στο Αν. Όπου εντάξει είχαμε τρυπάρει τελείως στο live τους. Δηλαδή, Είναι πάντα που έχει πειραματισμό. στα live είναι ακόμα πιο φεύγα από το album. Ξέρεις. Από αυτό που ακούς στα live νομίζω ότι φεύγει πολύ πειραματισμός. Μπαζούκα επίσης, είναι μπαντάρα, η Acid Baby Jesus, οι οποίοι Alien Mustangs, ναι ρε φίλε. Βασικά, ειδικά η Μπαζούκα και η Acid Baby έχουν ξεφύγει εδώ και χρόνια. Δηλαδή πριν αρχίσει να ξεφεύγει η ελληνική σκηνή, τα παιδιά είχαν ήδη παίξει Αμερική και Αυστραλία και τέτοια. Ναι. Ξέρεις, και δεν το ξέρει πολλοί κόσμος για κάποιο λόγο, γιατί είναι πιο επικεντρωμένη σκηνή στη stoner πλευρά. Αλλά στο δικό τους είδος βαράνε πολλά χρόνια. Θυμάσαι, Μπαζούκα παίζανε. Μπαζούκα, πλατεία Πανεπιστημίου, ναι. 2 drummer, δυστυχώς τώρα έχουν μόνο, αλλά στο live φέρανε και τον άλλον. Αλήθεια. Στο live, στο 8ball. Καλή φάση. Τώρα εγώ να είμαι τύπου πρώτη γυμνασίου, μπορεί και μικρότερος. Τέτοια φάση. Κλασικά σκηνή. Που θέλουν να την κάνουν πάρκινγκ. Το κλασικό αυτό. Ναι, τέλειο. Παιδιά, βρισκόμαστε στο Death Disco, πιο συγκεκριμένα στο υπόγειό του. Πολύ σουρεάλ σκηνικά. Underground φάση και κυριολεκτικά. Και κυριολεκτικά. Λίγο πριν την έναρξη του live σας, στην ουσία. Μερικές ώρες πριν.
Τι έχει να περιμένει το αθηναϊκό, μιας και βρισκόμαστε στα εδάφη της Αθήνας, κοινό από το δικό σας live? Τι θεωρείτε ότι μπορείτε να τους προσφέρει, να το πω έτσι? Ελπίζουμε ένα πρωτόγνωρο οπτικοακουστικό ερέθισμα, όχι θέμα, ερέθισμα. Βασικά το ιδανικό για μας σε μια συναυλία, επειδή είναι το ιδανικό και για μας ως θεατές νομίζω, είναι το κοινό να χαθεί τελείως, ρε φίλε. Δηλαδή από ένα σημείο και μετά να σταματήσει να υπάρχει η σκηνή, το μαγαζί, όλα, να υπάρχει απλά ο ήχος, κλειστά μάτια, ήχος. Γιατί και εμείς όταν παίζουμε αυτό κάνουμε. Να ταξιδέψουν μαζί μας. Βασικά ναι. Και για όποιον δεν είναι άνετα με το να κλείνει τα μάτια, υπάρχει και το video wall σήμερα. Που θα είναι... Έχουμε και οπτικοακουστικό. Για πλήρη διέγερση των αισθήσεων. Πώς νιώθετε, γιατί εμένα μου ήταν εντελώς, μου έκανε τρομερή εντύπωση σαν άνθρωπος. Πώς νιώθετε που σε μια πόλη η οποία είναι 500 χιλιόμετρα από τη βάση σας, σε ένα μαγαζί το οποίο είναι σχετικά γνωστό στην Αθήνα, όχι σχετικά, πολύ γνωστό στην Αθήνα, σε μια συναυλία με headliner εσάς, είναι σχεδόν sold out, δηλαδή συν 200 άτομα, γιατί εγώ πήγα να πάρω εισιτήρια και ήταν στα 150, αν δεν κάνω λάθος. Πριν 3 μέρες νομίζω είχαν μείνει 80 εισιτήρια. Τώρα έχουν μείνει, χθες είχαν μείνει γύρω στα 50. Ναι. Και λόγω απεργίας έτσι επηρεάσει αυτό στα ταράκι. Είναι σχεδόν sold out, δηλαδή θα έχει πάρα πολύ κόσμο το λες. Πώς νιώθετε με αυτό το πράγμα? Νιώθετε ότι ανταμείβεται όλος ο κόπος που ρίξατε σε αυτό το project? Σίγουρα, ναι. Είναι το πρώτο μας live δικό μας στην Αθήνα και το ότι έχει πάει τόσο καλά είναι γαμάτο, ρε φίλε. Είναι πολύ όμορφο συναίσθημα ότι θα έρθει κόσμος να μας δει πλέον γνωρίζοντας τη μουσική που παίζουμε. Γιατί είναι αλλιώς όταν πας και παίζεις και ο άλλος έρχεται για να δει μπασκέ, και αλλιώς να ξέρει ότι θέλω να πάω να δω αυτή την μπάντα. Είναι ότι μιλάτε για ένα κοινό το οποίο όσον αφορά δηλαδή τα αθηναϊκά σχήματα είναι πολύ καλουπωμένο. Δηλαδή έχουμε 5, 6, 10 συγκροτήματα αθηναϊκά τα οποία υποστηρίζουν full το αθηναϊκό κοινό. Και εσείς ένα συγκρότημα, αυτό που είπα και πριν, δηλαδή στην ερώτηση, 500 χιλιόμετρα βόρεια Θεσσαλονίκη, επίσης μεγάλη σκηνή, αλλά το να κατέβεις στην Αθήνα να κάνεις το μεγάλο βήμα για ένα δικό σου live, όπως είπε και ο Γιάννης, το θεωρώ πίστευτα μεγάλη επιτυχία. Αυτό που εξελέβα και εγώ με όσους φίλους για το live σας, που τους είπα, ξέρω εγώ, ότι θα γίνει στο Death Disco και θα έχουν τα εισιτήρια, ξέρω εγώ, 6-8 ευρώ. Πρώτα μου πάνε ότι ξενερώσαν που θα γίνει στο Death Disco και όχι ξενερώσαν ακριβώς. Παραξενεύτηκαν γιατί νόμιζαν ότι θα έχετε, ξέρεις, θέλετε 600 άτομα, ας πούμε, οπότε σε κάποιο αν κάτι τέτοιο, ας πούμε, ότι μου πάνε σε φάση ότι είναι πολύ μικρό το μέρος για σας και ότι τα εισιτήρια είναι πολύ φθηνά. Λες, κοίτα, πρέπει να το πηγαίνεις βήμα-βήμα, νομίζω. Δηλαδή, να κάνουμε τώρα για πρώτη εμφάνιση ένα live στο, ξέρω εγώ, Γκαγκάριν, ας πούμε. Όχι, λέω σαν ο κόσμος τι έχει εκλάβει, παιδί μου, που σας έχει δει στο YouTube, που έχει ακούσει τους δίσκους σας, σε τέτοια φάση. Ναι. Νομίζω ότι το πάμε βήμα-βήμα αυτό. Δηλαδή, καταρχάς δεν θα ήταν εσύ λίγο. Φαντάσου, εγώ έρχομαστε πρώτη φορά στην Αθήνα. Παίζουμε για κόσμο που μας ξέρει το πολύ ένα χρόνο τώρα. Και να βαρούσαμε ένα εισιτήριο τώρα. Σας θυμάει αυτό? Ακραίο. Δεν θα ήταν όμορφη κίνηση, ας πούμε. Ισχύει. Ελάτε να μας δείτε. Και άμα σας αρέσουμε, ξέρεις, θα ξαναρθούμε και το εξελίσσουμε. Και από ό,τι είπατε, μάλλον εγώ προτρέχω λίγο, από ό,τι είπατε, δηλαδή προτζέκτορες, ναξάτρας να ακούγονται κτλ. Μάλλον θα μείνει ευχαριστημένο και σίγουρα θα ξανάρθετε. Έτσι. Ναι, θα εννοείται θα ξανάρθουμε. Μια και δύο. Αυτό με πάει στην επόμενη ερώτηση. Ήτανε πάσα, βλέπετε, ναι. Όσον αφορά τα lives και τα tours που έρχονται για το άμεσο μέλλον, τι ετοιμάζετε? Έχουμε πολύ βαρύ πρόγραμμα, νομίζω, μέχρι και Οκτώβριο, σχεδόν από τώρα, από αυτό το tour το ελληνικό. Μετά έχουμε το ευρωπαϊκό tour τον άλλο μήνα. Στις 15 του μηνός Ιουνίου φεύγουμε για εξωτερικό. Έχουμε κάποια κλεισμένα live μετά τέλη Ιουλίου σε Σαμοθράκη και Καβάλα. Αυτά είναι, ακόμα είναι προσυζήτηση, αλλά λογικά Σαμοθράκη και Νικήσιανη και μετά φεύγουμε για Void Festival Γερμανία, Lake on Fire Αυστρία.
Το Σεπτέμβρη ήδη είναι κάποια φεστιβάλ στην Ελλάδα, αλλά δεν θα τα αποκαλύψουμε ακόμα. Κάτι σπολιάρατε τώρα. Δεν κόβεται, δεν γίνεται, θα δεχτεί. Τα δύο φεστιβάλ αυτά είναι εκπλήξεις. Πες αυτό που ξέφυγε τηλέφωνο από τον Γιάννη. Όχι, Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. θα μας δείτε πάντως σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Ναι, στα φεστιβάλ αυτά και Οκτώβριο που έχουμε το. Ναι, και δουλεύουμε για Αγγλία, Σκωτία, Οκτώβριο-Νοέμβρη. Άρα θα γυρίσει σχετικά όλη την Ευρώπη. Μετά από Κεντρική και Βόρεια αυτό, Αφρική. ναι. Μετά από αυτό, ναι. Οι χώρες του Ευρωπαϊκού σας tour πρέπει να είναι από ό,τι μου είπε και off-air ο Κώστας πάνω από 10. Είναι γύρω στις 10. Ναι, γύρω στις 10. Ε, Ίσως και παραπάνω καμία. Δουλεύουμε ακόμα, είναι Μαζί με την τελευταία 95% fix την περιοδία, από Ιταλία, Ελβετία, Γαλλία, Ισπανία, ξανά Γαλλία, Βέλγιο, Γερμανία, Αυστρία, Πολωνία, Ουγγαρία, Κροατία και μπορεί να έχουμε και στη Σερβία. Πέρα από το άμεσο μέλλον τώρα, για πάμε πιο κάτω λίγο, επειδή μου είπατε και off-air, ξέρω εγώ ότι έχετε απήχηση ας πούμε και Αυστραλία, Λατινική Αμερική, ξέρω εγώ. Βλέπετε κάτι να έρχεται για υπερατλαντικά, ας πούμε, κάτι μακρινό. Θέλουμε. Ναι. Μα ήδη σκεφτόμαστε για μακρινό, για την επόμενη του χρόνου. Λέμε του χρόνου μάλλον να το τολμήσουμε, δεν έχουμε ψάξει ακόμα πολύ το τι παίζει από live εκεί, τιμές, αεροπορικά, βίζες, αλλά θα θέλαμε πολύ, ειδικά Βραζιλία, Αργεντινή, μάλλον ένα τεράστιο μέρος του κοινού που μας ακούει από Λατινική Αμερική. Έχει πολύ κοινό εκεί που. Ναι, βασικά για κάποιο λόγο λειτουργεί, μάλλον ο συμβολισμός στη μουσική και όλα αυτά, ταιριάζουν με το vibe εκεί. Ναι, Πάρα ακριβώς. πολύ. Τα υπαρξιακά και τα λοιπά. Ναι, σαμανιστικές εμπειρίες. Ναι, Βραζιλία γιατί όχι. Το τέμ προσωπία και τέτοια. Ναι, ναι, Μεξικό. έλατε. Χιλή εκεί πέρα. Χιλή. Ναι, Χιλίου νομίζω ότι είναι. Στο Μάτσου Πίτσου πάνω. Αυτό πήγα να πω, μην το ξεφτυλίσω. Αν νομίζεις ότι σου βλέπω από εδώ μέχρι απέναντι, ξέρω εγώ. Το Μάτσου Πίτσου, γιατί όχι. Ναι ρε, πώς κάνανε στην Πομπία, εμείς να κάνουμε στο Μάτσου Πίτσου, γιατί λίγο είναι. Το Machu Picchu, ρε. Εδώ κατεβήκατε μέχρι την Αθήνα ρε παιδιά, τώρα το Μάτσου Ναι, Πίτσου. εδώ πας με αστικό στο Μάτσου Πίτσου. Λοιπόν, δεν έχει απεργία, μα έχει πακέτο. Πω, έχεις δει. Έλα, είμαι Μάτσου. Πού είσαι Πίτσου. Τώρα είμαι Μάτσου. Καλά, εγώ ήρθα στο πίτσο. Άντε, ρε, βρεθούμε, θα πούμε. Είναι νωρίς ακόμα να το πω, αλλά έτσι όπως σας βλέπω full μες στην όρεξη για τα πάντα, να φύγετε υπερατλαντικά, να κάνετε tour με πάνω από 10 χώρες κτλ. Θα το θέσουμε θεσσαλονικίστικα, γκαβλωμένοι. Γκαβλωμένοι, έτσι ακριβώς. Έρχεται νέος δίσκος από Ναξάντρας στο άμεσο μέλλον, ενώ όχι σε ένα χρόνο, το Απρίλιο ρε παιδί μου. Ποτέ δεν ξέρω. Τώρα να ετοιμάζετε τουλάχιστον να έχετε κάποιες ιδέες. Ιδέες υπάρχουν, ναι. Τις δουλεύουμε πολύ. Θέλουμε να αρχίσουμε να τις προσθέτουμε και στα live τώρα για να δούμε Τι λειτουργεί. Τι πώς ανταπόκριση λειτουργεί, θα ρε υπάρχει. παιδί μου. Τώρα δεν μπορώ να απαντήσω τώρα. Βασικά Στο υπάρχουν- άμεσο μέλλον. Σε ένα Υπάρχουν ήδη πολλά κομμάτια που είναι σε μεγάλο βαθμό δουλεμένα. Οπότε έχουμε ήδη το υλικό στο οποίο θα δουλέψουμε, Ναι. καταλαβες. Ξέρουμε το ύφος του επόμενου άλμπουμ μας, ξέρουμε την κατεύθυνση, δεν ξέρουμε το πότε, δεν θέλουμε να βιαστούμε καθόλου για το επόμενο. Όχι ότι θεωρούμε ότι έχουμε κάνει κάποια βιαστική κίνηση, αλλά ας πούμε πώς σου πω, θέλουμε το επόμενο να είναι ένα άλμπουμ που αντικειμενικά να το πάρει άλλος και να πει άντε γεια. Οκ. Όχι ότι δεν έγινε στα προηγούμενα δύο, τέλος πάντων. Είναι για να ξέρεις, είναι πολύ εύκολο να με έχει κάνει κάποια καλή δουλειά, ο άλλος να πει εντάξει, τα προηγούμενα ήταν καλύτερα. Και εμείς δεν θέλουμε να γίνει αυτό. Αλλά εντάξει, αυτό. Χωρίς να θέλω να σας απογοητεύσω και τουλάχιστον αυτή είναι η δική μου ξέρεις, οπτική των πραγμάτων, τουλάχιστον για το ελληνικό κοινό. Θα Είναι γίνει, ότι λες, αναπόδευτα, Αναπόφευκτα. μωρέ, Αναπόφευκτα, όχι γιατί ποτέ δεν είναι στη μεγαλύτερη μερίδα του κοινού, απλά θα υπάρχει ο κλασικός καθυστερημένος ο οποίος. Ναι, βασικά το βλέπεις με τις πλάνες το ζούσες εσύ, ξέρω εγώ. Αυτό ακριβώς είχα στο μυαλό μου. Αυτό ακριβώς Να είχα σου στο πω, μυαλό μου. Machu Picchu να μην γίνει. Εμένα ξέρεις τι με εκνευρίζει. Βγαίνουν δύο άνθρωποι, ωραία, και λένε τι, ξέρεις, γιατί άλλαξε το στυλ και τα λοιπά. Ωραία. Υπάρχουν δύο άνθρωποι που δεν τους άρεσε και τα λοιπά. Αλλά υπάρχουν άλλοι 25 ακριβώς. που κράζουν αυτούς τους δύο και δημιουργούν έτσι κακό όνομα για το άλλο. Ρε, πραγματικά το καινούργιο Planet of Zeus, εμείς σαν πάντα θεωρούμε ότι
πραγματικά τολμάει πολύ και Ακριβώς. λειτουργεί σε πολλά επίπεδα, ρε φίλε. Και αυτό, αν γίνει αυτό που λέμε, ας πούμε, και με εσάς, με επόμενα άλμπουμ σας και αυτά, είναι επόμενο του πειραματισμού σαν μουσική. Δηλαδή, σε κάποιον θα αρέσει, σε κάποιον δεν θα αρέσει. Ευτυχώς νομίζω ότι το και- κοινό που ακούει εμάς νομίζω ότι είναι λίγο πιο δεκτικό σε αλλαγές, κατάλαβες. Ναι, γιατί είναι ήδη έτσι κι αλλιώς το ύφος Ναι. της μουσικής πειραματικό. Ναι. Και όλα αυτό. βέβαια κρίνονται στη live εμφάνιση. Και στην προκειμένη περίπτωση Planet of Zeus, πριν Το Παρασκευή, αποδείξανε. όχι, Ναι. το αποδείξανε και με το παραπάνω. Έτσι, ακριβώς. Επομένως, εντάξει, προφανώς δεν ακούτε κανέναν. Ναι, Και ναι, καμία από Έτσι, ακριβώς. μπάντες τέτοιου ελληνικούς, όχι για τους Planet of Zeus, γενικά για μπάντες οι οποίες έχουν τα κότσια για το τολμάνε για το οτιδήποτε, δεν ακούς κανέναν και απλά κάνεις αυτό που θεωρείς εσύ σωστό. Παναγιώτη, νομίζω ότι έφτασε σε λίγο η μεγάλη ώρα του Fast Lane Fast Lane Questions, questions. που έχει καθιερωθεί πια. Θα έχει, μη κάνεις εδώ, μη βλέπεις τώρα τα. Δεν πρέπει να βλέπει τα κανείς. αρχεία, Δεν βλέπω. Είναι από τους μακριά. κανόνες, Είναι- την κάνεις spoil. Στρέφουμε. Fast Lane Questions λοιπόν, με άλλη μία μπάντα. Λίγο διαφορετικό το σημερινό Fast Lane questions. Γιατί το λες αυτό? Είναι εντάξει, είναι λίγο διαφορετικό, είναι ηχογραφημένο ρε παιδί μου. Ναι, εντάξει. Αλλά η ουσία Δεν χάνει, είναι μία. ναι, εντάξει, Η δεν ουσία χάνει την είναι μία. αμεσότητά του. Λοιπόν, παιδιά, όπως σας είπα και εκτός αέρα, θα σας κάνουμε μία συγκεκριμένη ερώτηση και θα πρέπει ο καθένας σας να απαντάει γρήγορα και με το πρώτο πράγμα που του έρχεται στο μυαλό. Λοιπόν, καλύτερο live που έχετε παίξει ως Ναξάτρας. Μικρόπολης. Principal. Βουδαπέστη. Εφηβικό μουσικό είδωλο. Jim Morrison. Tony Royster. Λέμι. Αν είχες την ευκαιρία να χτυπήσεις κάποιον από την παγκόσμια rock σκηνή, ποιος θα ήταν αυτός? Henry Rollins. Δεν Γιάννη, μου πες. Χτυπάω ανθρώπους εγώ. Αλλά. Axl Rose. Θα Στα κουκώνανε classics δεν γίνεται σίγουρα. πάντα. Ναι, ρε, Εγώ μάλλον εντάξει. κανένα, γιατί σέβομαι αυτό που κάνουν όλους. Όλους. Πρέπει να χτυπήσει κάποιον, δεν γίνεται. Κάποιος θα σου σπάει. Πάει να είναι παλιάριτσα. Μια σολαρίτσα, πού να την έδινα. Έτσι φιλική. Απαλή. Λίγο στο Μέριλ Μάνσον να την έδινα. Έτσι να στανιάρει λίγο. Καλύτερο live που έχετε πάει, ξεκινάμε ανάποδα. Είστε από αυτά τα τυπάκια που έχετε πάει σε πάρα πολλά live και δεν μπορείτε να ξεχωρίσετε σε ποια, Λοιπόν, έτσι. είπαμε Iron Iron Maiden, Κι εγώ Iron Maiden μαλακάσα. Pink Floyd The Wall. Roger Waters βασικά. Λοιπόν, 3 λέξεις που πιστεύεις ότι θα χαρακτήριζαν τον Κώστα. Ενθουσιώδης. Καβλιάρης. Βριζωμένος. Ντράμερ. Και άλλες 3 λέξεις θέλω που πιστεύεις θα χαρακτήριζαν το Γιάννη που παίζει κιθάρα. Μάγκας. Ντάις. Σοβαρός. Γαμιάς. Αυτό είναι ένα από τα inside jokes, χρησιμοποιούμε κάποιες λέξεις συγκεκριμένες. Οκ, fair enough. Κώστα, σειρά σου για τους δύο Γιάννηδες. Λοιπόν, για τον Γιάννη τον μπασίστα, πρώτα. Πολύ δημιουργικό άτομο. Δημιουργικός, ναι. Αυθόρμητος. Και πάνω απ' όλα σοβαρός. Το σοβαρός παίζει πολύ στην πάντα. Διακρίνω μια τρολιά από πίσω βέβαια. Το σοβαρός. Για τον Γιάννη, τον κιθαρίστα μας, γαμιάς οπωσδήποτε, ναι. Είναι το βετάκι μας αυτό. Σοβαρός, όπως είπε και ο Γιάννης, στάνταρ μέσα σε αυτό. Και δημιουργικός. Οκ. Ρομαντικός, όντως, δεν είναι Για κανένα. Κώστα. Ενέργεια. Χημεία, μουσική και δημιουργικότητα. Γιάννης δημιουργικότητα, πίσω έξω. Καφρίλα και ευφυΐα.
μουσική ευφυΐα ή γενικότερη? Θα την Και τα έλεγα. δύο, και τα δύο. Άρε Βεβαίως. Γιάννη. Ναι, δεν μπορώ να μην δεν τη ρωτήσω για την άλλη fast lane. Ρώτα και την άλλη φάση. Λοιπόν, αν είχατε την ευκαιρία λοιπόν, για να επειδή είστε και της ειρήνης από ό,τι έχω καταλάβει, δεν θέλετε να χτυπήσετε κάποιον. Αν είχατε την ευκαιρία να αγκαλιάσετε σφιχτά κάποιον από την εγχώρια ροκ σκηνή, από τις εγχώριες μπάντες που παίζουν τώρα, ποιον θα αγκαλιάζατε? Το φίλο μου το Ζήλι που παίζει τώρα με τους Chinese Basement και με τους Ζητιάνους. Μπορούμε να αναφερθούμε και σε μουσικούς. Ναι, σε μουσικούς βασικά. Ναι, εγχώρια εννοείται. Τις μπάντες. Εγώ τον Χριστόφορο. Το παιδί που έχει κάνει το εξώφυλλο. Ναι, παίζει και drums. Παίζει και drums. Οκ. Τον Αργύρι από τους Night Stalker. Το έχω πει και εγώ αυτό, το έχω πει και εγώ αυτό. Α, να πω και κάτι. Και τον Λάμπρο από τους Thousand Mods, ρε φίλε, τον drummer. Ναι, όλοι μας. νομίζω. Και τους My Sleeping Karma, δεν ξέρω, τους βλέπω. Αυτή δεν είναι Όλους μαζί. Όλους μας. Βγαίνει- Group hack. Ευχαριστούμε παιδιά πολύ. Ευχαριστούμε εμείς πολύ. Παιδιά, Πλάκα είχε. ευχαριστούμε που μας το λέτε αυτό. Μας τιμάει Όχι, ιδιαίτερα. Θέλουμε να είναι διαφορετικό, ξέρεις, είναι ωραίο όταν είναι κάτι διαφορετικό από το πολύ κλισέ ερωτήσεις στάνταρ και επίσημες και νομίζω βγαίνει πιο φυσικό, έτσι δεν είναι? Ναι, ξεκάθαρα. Αυτό είναι και το ζητούμενο και εμείς γι' αυτό το κάνουμε. Γιατί άμα δεν περνάς ωραία. Όχι, μπράβο. μπράβο. Το ραντεβού δίνεται αύριο λοιπόν στους Overnight Parasites Στη Hill, στο Spam Radio. στις 8. Εμείς τώρα πάμε να περάσουμε καλά στο Death Disco ακούγοντας Ναξάτρας. Καλή σας νύχτα. Καλή σας νύχτα.